Αγάπη μου. Τον Δημήτρη πρέπει να σου πω ότι τον αγαπάω τόσο πολύ. Ποιο δεν τον αγαπάει τον Δημήτρη Μακαλιά? Τον αγαπάω τόσο πολύ που του έσπασα τη μύτη το καλοκαίρι. Πώς την έσπασε τη μύτη? Για πες στον κόσμο. Στην τελευταία παράσταση παίζαμε μαζί το καλοκαίρι στους μπαμπούλες και ήμασταν περιοδία. Ναι. Στην τελευταία παράσταση λοιπόν λέμε να κάνουμε μία πλάκα inside, να μην το καταλάβει το κοινό, μεταξύ μας, επειδή ήταν τελευταία παράσταση. Μία κοπέλα δηλαδή γέμισε ένα ποτήρι με νερό και το έριξε σε έναν ηθοποιό. Τέτοια μικρά, να μην τα καταλάβει και να μην αλλοιωθεί το έργο. Θα περάμε εμείς καλά από μέσα, να βγαίνει προς τα έξω. Τι σκέφτηκε όμως η Σοφία να κάνει σήμερα? Εγώ υποδιόμουν ένα φάντασμα με ένα φόρεμα έτσι μακρύ και βαρύ. Σεμνό. Και λέω, ναι, πολύ σεμνό και κλειστό μέχρι εδώ στο λαιμό. Και λέω, θα βάλω από μέσα καλσοβέτα και ζαρτιέρες, δικτυωτό καλσόν. Και την ώρα που πηγαίνω δίπλα στο Δημήτρη, γιατί τον φλέρταρα υποτίθεται, θα πάω και θα σηκώσω το φόρεμά μου. Και εγώ από τη χαρά μου λοιπόν, εγώ γουρλώνω το μάτι και γυαλάει και γυαλάει και Σοφία μου. Και εκείνη την ώρα λοιπόν εγώ, έρχεται η στιγμή, πολύ αγωνία εγώ, ήθελα να το κάνω και ωραία και σωστά. Και έτσι όπως ήμουν νευρική, κάνω γκαπ και του χώνω μία στη μύτη και του τη σπάω. Δύο μήνες. Εγώ έκανα κλακ κλακ και την ένωνα τη μύτη. Δύο μήνες. Έβαλες νάρθηκα στη μύτη? Όχι. Στην αρχή πονούσε πάρα πολύ εκείνη την ώρα. Δεν το κατάλαβα όμως τι είχε σπάσει. Μετά για μέρες καταλάβαινα ότι είχα μία μετατόπιση. Γι' αυτό είναι και αυτό το αποτέλεσμα τώρα στην αυτή. Αυτή η μύτη πλέον είναι από το σπάσιμο. Αυτό. Ναι. Υπέροχες ζαρτιέρες. Μπράβο στη Σοφία. Εγώ κρατήθηκα την αλήθεια. Πρόλαβες να απολαύσεις το θέμα ή η μύτη δεν σ' άφησε και ζαλίστηκες? Κοίταξε, στην αρχή το έκανε πιο δειλά. Τύπου είδες τι σου έχω κάνει. Από κάτω οι Αντιγόνοι, ο σκηνοθέτης, όλοι να γελάνε. Εγώ να κάνω σαν να μην το βλέπω. Επί τούτου λέω, δεν θα χάσουμε τώρα τη σκηνή για τις ζαρτιέρες. Αλλά από την αγωνία να το δω και να γελάσω, σου λέει, δεν πάει ρε φίλε, δεν αντιδράς. Πάρτα, κρακ! Πάρτα κανονικά όμως, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι, ναι. Πω, πω.